Πατίδη. Τι γίνεται με τον Δήμο, διότι φτάσανε μέχρι και σε ειδικά σχολεία να κάνουν συστάσεις και πλέον οι διευθυντές κιόλας δεν φτάνε και σε τίποτα να ακούνε για τους λογαριασμούς που δεν έχουν εξοφληθεί. Ναι, καλημέρα. Το πρόβλημα δεν εντοπίζεται μόνο σε ένα Δήμο, όπως είπανε και οι Δήμαρχοι. Το πρόβλημα είναι πανελλαδικό, είναι γενικό και έχει να κάνει με το γεγονός ότι τα λεφτά που φτάνουν στα σχολεία είναι πάρα πολύ λίγα, την ίδια ώρα που έχουν εκτιναχτεί οι τιμές στα αναλώσιμα, στην ενέργεια και στη θέρμανση. Ναι. Το φωτοτυπικό χαρτί έχει διπλασιαστεί. Οι λογαριασμοί του φυσικού αερίου έχουν πενταπλασιαστεί. Το 70 με 75% των εξόδων των σχολείων πάει όλο προς τη ΔΕΗ. Είναι χαρακτηριστικά τα παραδείγματα 700 ευρώ το μήνα, 1,5 χιλιάρικο το δίμηνο. Σχολεία δηλαδή παίρνουν 1,000 ευρώ το μήνα και αναγκάζονται τα 500 με 700 ευρώ το μήνα να τα δίνουν προς τη ΔΕΗ. Κινδυνεύουν σχολεία να μείνουν χωρίς ρεύμα δηλαδή. Πράγματι, ο ΔΔΕ πέρασε από δύο σχολικά συγκροτήματα. Από ό,τι μάθαμε μετά, βέβαια, θα γίνει διακανονισμός από το Δήμο. Αλλά πέρασε από δύο σχολικά συγκροτήματα. Ανάμεσά τους υπήρχαν και ειδικά σχολεία. Δύο ειδικά σχολεία. Και είπε με έναν τρόπο. Εδώ. Ότι πρέπει να γίνει μια διακανονισμός. Είναι. Διαφορετικά, χάνεται μια σημαντική πλευρά. Ναι. Εδώ δεν είναι να συζητήσουμε αν θα έρθει σαν βάρκα ή σαν νερά η πληρωμή των ΔΕΚΟ και της θέρμανσης. Αλλά που δεν θα έρθει όπως φαίνονται τα πράγματα. Αλλά εδώ συζητάμε τώρα ότι τα σχολεία δεν έχουν στοιχειωδώς χρήματα να καλύψουν τις παιδαγωγικές ανάγκες. Ότι δεν βέβαια εδώ πέρα. Βέβαια εδώ το ζήτημα αφορά το πώς μπορεί ο εκπαιδευτικός να κάνει τη δουλειά του, το αν υπάρχουν χρήματα να αγοραστούν βασικά αναλώσιμα που απαιτεί το σχολείο για να λειτουργήσει. Κύριε Συρίγο, κύριε Πατίδη, πρέπει να δοθεί έκτακτη χρηματοδότηση από τον κρατικό προϋπολογισμό.